νέο αφήγημα λοιπόν είναι ότι η νέα παραλλαγή είναι πολύ ήπια σε βαθμό κρυολογήματος και ως εκ τούτου η πολιτεία δεν χρειάζεται να επέμβει με στοχευμένα μέτρα δημόσιας υγείας για να διακόψει την πολύ μεγάλη διασπορά στην κοινότητα. Είναι αλήθεια αυτό? Δηλαδή ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας που προειδοποίησε ότι ο Όμικρον δεν είχε εξαπλωθεί ακόμη ευρέως μεταξύ των ευάλωτων και άρα είναι πολύ νωρίς για να προσδιοριστεί η σοβαρότητά της, δεν ξέρει τι λέει. Επομένως η εκτίμηση ότι η παραλλαγή Όμικρον είναι ήπια, μήπως είναι λίγο παρακινδυνευμένη ειδικά για τη χώρα μας? Σε συνδυασμό με το άλλο, τη μείωση καραντίνα σε 5 μέρες. Το CDC, θυμάστε την ανάλυση που κάναμε, έκανε μια γενικόλογη αναφορά ότι βασίζεται σε επιστημονικά στοιχεία για τη μείωση καραντίνας από τις 10 στις 5 μέρες. Στοιχείο δεν παρουσίασε κανένα επιστημονικό που να δικαιολογεί την αλλαγή. Τα δεδομένα για την Όμικρον, τα σοβαρά Ινστιτούτα λένε, δεν έχουν οριμάσει ακόμη. Μέχρι στιγμής υπάρχουν 4 βασικές μελέτες πριν την Όμικρον που δηλώνουν ένα ευρύ φάσμα μολυσματικότητας που κυμαίνεται από 3 έως 9 ημέρες. Μία μελέτη που παρουσίασε όμορφα αυτά τα δεδομένα σε διαγράμματα. Εν ολίγης το υλικό φορτίο αυξήθηκε προ-Όμικρον σε ποσοστό μόλυσης 2 μέρες πριν τα συμπτώματα έως 4 με 5 μετά την έναρξη των συμπτωμάτων. Και υπάρχει και μία αναφορά ότι οι εμβολιασμένοι αποβάλλουν τον ιό σε 5,5 μέρες κατά μέσο όρο ενώ η ανεμβολία στις 7,5. Επομένως, η απόφαση για μείωση διάρκειας καραντίνας από 10 σε 5 σηκώνει πολλή κουβέντα και ήδη γίνεται αυτή η κουβέντα στο εξωτερικό από την επιστημονική κοινότητα. Εμείς απλά αντιγράφουμε τις οδηγίες, όχι απόφαση, του CDC. Γι' αυτό είπα εγώ στην αρχή, μήπως πάσαμε το ρόδι για καλή χρονιά και ήταν κούφιο? Μήπως είναι νωρίς για την Όμικρον? Οι χώρες που έχουν από πριν Όμικρον και πώς το ξέρουν, επειδή κάνουν γονιδιωματική αλληλούχηση σε ευρύ δείγμα πάνω από 10 και 11% και όχι 0,03%, δεν λένε ότι οι νοσηλίες δεν τους οδηγούν σε πίεση στο δημόσιο σύστημα υγείας. Λένε όμως ότι έχουν περιθώριο γιατί όλο το προηγούμενο διάστημα στη διαχείριση που είχαν στα νοσοκομεία τους τα πήγαιναν καλά χωρίς πίεση. Μήπως λοιπόν ειδικά στην Ελλάδα η Όμικρον έχει περισσότερες εισαγωγές? Έχω ένα ερώτημα, αν μπορεί να τα απαντήσει κανείς υπεύθυνος από τους επιστήμονες της Επιτροπής Ιδίως. Στη σελίδα gov.gr έχουμε κολλήσει στις εισαγωγές και εξαγωγές από τις 16 Δεκεμβρίου. Ο ΔΕΟΔΗ σου δίνει μέσο όρο εισαγωγών-εξαγωγών 7 ημερών. Στις ΔΕΜΕΘ έχουμε κολλήσει στο 92,74% της πληρότητας από τις 16 Δεκεμβρίου. Άρα η μόνη πληροφορία που έχει πραγματικά ο κόσμος είναι από το περιβάλλον του στο μιλητό ότι όποιος νοσεί, νοσεί ελαφρά. Θα μας λύσουν λοιπόν την απορία γιατί έχει κολλήσει η σελίδα gov.gr από τις 16-12 στις εισαγωγές-εξαγωγές ημερήσια. Και γιατί ο ΕΟΔΗ σου δίνει το μέσο όρο των 7 ημερών? Για να βγάλουμε πιο ασφαλή συμπεράσματα, λέω εγώ. Επίσης γίνεται μεγάλος καυγάς διότι πάμε με rapid και όχι με μοριακά. Οι μισοί επιστήμονες λένε μόνο τα μοριακά. Ναι, σωστά Θανάση, εξιτήρια, όχι εξαγωγές. Έχεις δίκιο. Εγώ το είπα στη λαϊκή, εισαγωγές-εξαγωγές. Εισαγωγές και εξιτήρια, έχεις δίκιο. Αλλά είναι κολλημένα, Θανάση. Αν δεν το έχεις πάρει και εσύ χαμπάρι από τις 16 Δεκεμβρίου, μπες σε σελίδα gov.gr να δεις. Μπες στον ΕΟΔΗ να δεις μέσος όρος 7 ημέρου, όχι καθημερινά. Γίνεται καυγάς μεταξύ επιστημόνων. Ο πρίτανης του Πανεπιστημίου της Αθήνας έχει άλλη άποψη από τον αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου και την άπαλην. PCR ή rapid. Τα rapid ξέραμε ότι είχαν χαμηλή ευαισθησία από τις απλές εκφάνσεις του ιού. Στην Όμικρον είναι ακόμη χαμηλότερη από τη χαμηλή ευαισθησία. Σου λένε όμως το rapid test, αν το υλικό σου φορτίο είναι υψηλό στις 2 μέρες μετά την εκδήλωση των συμπτωμάτων, φαίνεται και με παχιά γραμμή. Μα τι να το κάνω? Άμα έχω εκδηλώσει συμπτώματα, έχω και τον ιό και την νόσο. Εγώ θέλω να μάθω πριν τα εκδηλώσω. Καταλάβατε?
Μέχρι τώρα παίζουν και καλό είναι να πάψουν να παίζουν, γιατί δεν ξέρουν με τι παίζουν. Και πάψτε και τα μπουστερλίκια, ασφαλώς και πρέπει να γίνονται τα εμβόλια. Όχι όμως να ανάγονται σε πανάκια, χρειάζονται και μέτρα δημόσιας υγείας. Ο κόσμος το έχει καταλάβει, αν νομίζετε ότι δεν το έχει καταλάβει. Και επειδή πολλά ακούω, επιφυλάσσομαι, διότι εδώ δεν σε αφήνουν να πλήξεις. Έτσι, μελέτη από εδώ, μελέτη από εκεί. Συνήθως διαβάζουμε όπως γουστάρουμε και μας βολεύουν, για να καλλιεργούμε το αφήγημα. Η χνηλάτιση, τι είναι αυτό? Αφήστε, ξεχάστε το αυτό. Η χνηλάτιση. Ελάτε τώρα. Λοιπόν, επειδή μένουμε στο ρυθμό και στον αστερισμό της όμικρον, ακούστε. Εγώ θα πω σήμερα λίγα, θα γίνουμε πιο αναλυτικοί τις επόμενες μέρες, δεν θα πρίξουμε τον κόσμο. Πρώτη μέρα, πρώτη εκπομπή του νέου χρόνου, αλλά πρέπει να τα πω, γιατί βλέπω ότι άρχισε το ακατάσχετο του copy-paste πάλι στα τηλεπαράθυρα από τους ειδικούς. Πρώτον, μελέτη του Πανεπιστημίου της Κολούμπιας σε συνεργασία με την Κίνα, που στάλθηκε στις 15 Δεκεμβρίου και είναι προς δημοσίευση, μεταξύ άλλων λέει και τα εξής. Η παραλλαγή όμικρον Β11529 του SARS-CoV-2 ανιχνεύτηκε μόλις πρόσφατα στη Νότιο Αφρική, αλλά η μετέπειτα εξάπλωσή της είναι εκτεταμένη τόσο σε περιφερειακό όσο και σε παγκόσμιο επίπεδο. Αναμένεται να καταστεί κυρίαρχη τις επόμενες εβδομάδες, λέει η μελέτη του Πανεπιστημίου Κολούμπια σε συνεργασία με την Κίνα, πιθανώς λόγω της αυξημένης μεταδοτικότητας. Ένα εντυπωσιακό χαρακτηριστικό, συνεχίζει η μελέτη μεταξύ άλλων, αυτής παραλλαγής, είναι ο μεγάλος αριθμός μεταλλάξεων της ακίδας που αποτελούν απειλή για την αποτελεσματικότητα των μέχρι σήμερα διαθέσιμων εμβολίων και θεραπείων με μονοκλονικά αντισώματα. Η ανησυχία αυτή ενισχύεται από τα ευρήματα της μελέτης μας. Διαπιστώσαμε ότι το στέλεχος Β11529 είναι σημαντικά ανθεκτικό στην εξουδετερώσή του από τον ορό, όχι μόνο από ασθενείς που έχουν αναρρώσει από την νόσο, αλλά και από άτομα που εμβολιάστηκαν με ένα από τα 4 ευρέως διαδεδομένα και χρησιμοποιούμενα εμβόλια έναντι της COVID-19. Ακόμη και ο ορός από άτομα που εμβολιάστηκαν και ενισχύθηκαν με mRNA με βάση τα εμβόλια παρουσίασαν σημαντικά μειωμένη εξουδετερωτική δράση έναντι του Β11529. Ταυτόχρονα, μετά την αξιολόγηση ενός πίνακα μονοκλονικών αντισωμάτων σε όλες τις γνωστές ομάδες επιτόπων στην πρωτεΐνη Spike, διαπιστώσαμε ότι η δραστικότητα 18 από τα 19 αντισώματα που δοκιμάστηκαν είτε καταργήθηκε είτε μειώθηκε, συμπεριλαμβανομένων εκείνων που είναι σήμερα εγκεκριμένα προς χρήση σε ασθενείς. Επιπροσθέτως, έχουμε επίσης εντοπίσει 4 νέες μεταλλάξεις ακίδας Spike, S371L, N440K, G446S και Q493R, που προσδίδουν μεγαλύτερη αντοχή στα αντισώματα του Β11529 που είναι η όμικρον. Η παραλλαγή όμικρον, συνεχίζει η μελέτη του Πανεπιστημίου της Κολούμπιας σε συνεργασία με την Κίνα και λέει μεταξύ άλλων, η παραλλαγή όμικρον αποτελεί σοβαρή απειλή για πολλά κυκλοφορούντα εμβόλια και πολλές θεραπείες έναντι της COVID-19, γεγονός που επιβάλλει την ανάπτυξη νέων παρεμβάσεων που να μπορούν να προβλέψουν την εξελικτική πορεία του SARS-CoV-2. Για να δείτε ότι κάπου αλλού δεν είναι τόσο καθησυχαστική όσο εδώ. Μελέτη δεύτερη. Μεταξύ άλλων, αναλυτικά τις επόμενες μέρες. Μετάδοση της όμικρον σε νοικοκυριά της Δανίας, και αυτή είναι προς δημοσίευση, έχει κατατεθεί στις 27 Δεκεμβρίου και κάποιοι είδα ότι και στο Twitter έκαναν σκονάκι όπως τους βόλευε. Διαβάζω μεταξύ άλλων. Υπολογίσαμε τη δυναμική της μετάδοσης μετά την εξάπλωση του όμικρον VOC, Variants of Concern, δηλαδή μετάλλαξη προκαλεί ανησυχία, εντός των νοικοκυριών στη Δανία. Κατά διάρκεια του Δεκεμβρίου του 2021, χρησιμοποιήσαμε δεδομένα από τα εθνικά μητρώα της Δανίας
προκειμένου να εκτιμήσουμε το ποσοστό δευτερογενούς προσβολής των νοικοκυριών. Ζήτημα πρώτον, λέω εγώ. Στη Δανία έχουν δεδομένα. Εδώ έχουμε π.χ. της ιχνηλάτησης. Ζήτημα δεύτερον, από τα δεδομένα που έχουν στα εθνικά μητρώα, ξέρουν και το ποσοστό δευτερογενούς προσβολής νοικοκυριών. Δηλαδή κάποιος που νόσησε και ξανανόσησε. Καταλάβαμε. Συνεχίζει λοιπόν η μελέτη αυτή που έχει κατατεθεί επίσης προς δημοσίευση 27 Δεκεμβρίου. Μεταξύ 11.937 νοικοκυριών, 2.225 με το όμικρον, εντοπίσαμε 6.397 δευτερογενείς λοιμώξεις κατά τη διάρκεια μιας περίοδου παρακολούθησης 1-7 ημερών. Το ποσοστό της συχνότητας δευτερογενούς προσβολής ήταν 31% και 21% στα νοικοκυριά με όμικρον και δέλτα αντίστοιχα. Να το ξαναπώ. Το ποσοστό της συχνότητας δευτερογενούς προσβολής, δηλαδή δεύτερη φορά νόσηση, ήταν 31% στα νοικοκυριά με όμικρον και 21% στα νοικοκυριά με δέλτα. Διαπιστώσαμε αυξημένη μετάδοση για τα μη εμβολιασμένα άτομα και μειωμένη μετάδοση για τα άτομα που είχαν εμβολιαστεί με αναμνηστική δόση σε σύγκριση με τα πλήρως εμβολιασμένα άτομα των δύο δόσεων. Εδώ σταμάταγε η ανάρτηση στο Twitter κάποιων επιστημόνων. Για προσέξτε όμως και τη συνέχεια. Η μελέτη έχει και παρακάτω. Συγκρίνοντας τα νοικοκυριά που έχουν μολυνθεί από την όμικρον σε σχέση με τη δέλτα, βρήκαμε 1,17 φορές υψηλότερη συχνότητα δευτερογενούς προσβολής για τα μη εμβολιασμένα άτομα, 2,61 φορές μεγαλύτερη για τα πλήρως εμβολιασμένα και 3,66 φορές ακόμη μεγαλύτερη για τα άτομα που έχουν εμβολιαστεί με την τρίτη δόση, καταδεικνύοντας ισχυρές ενδείξεις της ανοσολογικής διαφυγής του μεταλλαγμένου στελέχους όμικρον. Να το ξαναπώ. Λέει η μελέτη στη Δανία, συγκρίνοντας τα νοικοκυριά που έχουν μολυνθεί από την όμικρον σε σχέση με τη δέλτα, αυτή την οποία πάνε να καπακιάσει η όμικρον, βρήκαμε 1,17 φορές υψηλότερη συχνότητα δευτερογενής προσβολής, δηλαδή ξανανόσησης, 1,17 περισσότερες φορές για τα μη εμβολιασμένα, 2,61 φορές για τα πλήρως εμβολιασμένα με δύο δόσεις και 3,66 φορές ακόμη μεγαλύτερη για τα άτομα που έχουν εμβολιαστεί με την τρίτη δόση, καταδεικνύοντας ισχυρές ενδείξεις της ανοσολογικής διαφυγής του μεταλλαγμένου στελέχους όμικρον. Τα ευρήματά μας, λέει η μελέτη, επιβεβαιώνουν ότι η ταχεία εξάπλωση της όμικρον μπορεί να αποδοθεί κυρίως στην ανοσολογική διαφυγή από τα εμβόλια και όχι σε μια εγγενή αύξηση της βασικής μεταδοτικότητάς της. Κατά συνέπεια, δεν απορρίπτονται οι εμβολιασμοί, αλλά δεν θεωρούνται η αποκλειστική λύση και η πανάκια. Θέλουμε και άλλα μέτρα. Αυτά, όπως αντιλαμβάνεστε, στην Ελλάδα δεν ακούστηκαν έτσι. Βεβαίως στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, ούτε ξέρουμε πού καταγράφονται και πού ιχνηλατούνται όσοι κάνουν self-test και δεν το λένε ούτε στη μάνα τους. Θυμάστε εκείνη τη διαφήμιση που λέει ο πατέρας στην κόρη του που διαμαρτύρονται για το ίντερνετ, στη μάνα σου το πες? Αυτά σε σχέση με τα δεδομένα που έχουν οι Δανείοι και τους επιτρέπουν να κάνουν μελέτες και να ξέρουν τι λένε πολύ περισσότερο, παρότι και αυτοί μένουν με αβεβαιότητες για την όμικρον. Εμείς είμαστε στις βεβαιότητες του copy-paste, αντιγραφή ότι μας βολεύει. Και πάω τώρα σε μια είδηση επί του πιεστηρίου. Τι δήλωσε μόλις τώρα, με διαφορά ώρας, ο κύριος Άντονι Φάουτσι. Ουάσιγκτον, CNN, η ανταπόκριση. Ο δόκτωρ Άντονι Φάουτσι δήλωσε ότι αναμένει περαιτέρω διευκρινήσεις σχετικά με τις επικυρωποιημένες κατευθυντήριες γραμμές του Κέντρου Ελέγχου και Πρόληψης
νοσημάτων των Ηνωμένων Πολιτειών για τον τερματισμό της περίοδου απομόνωσης COVID-19 μετά από μόλις 5 ημέρες για άτομα που δεν παρουσιάζουν συμπτώματα. Ερωτηθείς από την Ντάνα Μπάς του CNN την Κυριακή αν οι συντομότερες κατευθυντήριες γραμμές απομόνωσης του COVID-19 του CDC καθοδηγούνται από την επιστήμη ή από τις κοινωνικές και επιχειρηματικές πιέσεις, ο επικεφαλής ιατρικός σύμβουλος του Προέδρου Biden δήλωσε: «Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι θέλετε να επαναφέρετε τα άτομα στο χώρο εργασίας αν δεν έχουν συμπτώματα». Στο δεύτερο μισό μιας δεκαήμερης περίοδου, που κανονικά θα ήταν μια δεκαήμερη περίοδος απομόνωσης, η πιθανότητα μεταδοτικότητας, α, παίζουμε με πιθανότητες τώρα, είναι σημαντικά χαμηλότερη, δήλωσε ο Φάουτσι, διευθυντής του Εθνικού Ινστιτούτου Αλλεργιών και Λοιμωδών Νοσημάτων, στην εκπομπή State of the Union του CNN. Για το λόγο αυτό το CDC έκανε την εκτίμηση, λέει ο κύριος Φάουτσι, ότι θα ήταν σχετικά μικρός ο κίνδυνος να επιστρέψουν τα άτομα στις δουλειές τους. Πόσο μικρός? Έχετε δίκιο. Οι άνθρωποι ανησυχούν για το γιατί να μην υποβάλλονται σε εργαστηριακό έλεγχο τα άτομα που απομονώνονται εκείνη τη στιγμή. Εγώ προσωπικά θεωρώ, λέει ο Φάουτσι, ότι αυτό είναι ένα λογικό πράγμα που πρέπει να γίνει. Πιστεύω ότι το CDC θα δώσει σύντομα περισσότερες διευκρινήσεις σχετικά με αυτό, δεδομένου ότι προφανώς έχει δημιουργήσει πολλά ερωτήματα σχετικά με το αν θα πρέπει ή όχι να εξετάζονται τα άτομα σε αυτή την περίοδο των 5 ημερών. Πολύ σύντομα θα υπάρξουν περαιτέρω διευκρινήσεις σχετικά με αυτό, δήλωσε ο Φάουτσι. Τα τελευταία σχόλια του Φάουτσι σχετικά με τις εξετάσεις ως προϋπόθεση για τον τερματισμό της απομόνωσης έρχονται καθώς η κυβέρνηση Biden συνεχίζει να αντιμετωπίζει έλλειψη εξετάσεων COVID-19. Αυτό είναι λοιπόν το πρόβλημα. Είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να εξεταστεί και πιστεύω ότι το CDC πρόκειται να το διευκρινίσει αυτό. Αυτό είπε ο Φάουτσι σχετικά με τα τεστ. Έχω ταχτεί υπέρ αυτού του θέματος, αλλά και πάλι υπάρχει μια μεγάλη εικόνα της προσπάθειας να το κάνουμε με τρόπο που να είναι επιστημονικά ορθός, αλλά και να επιστρέψουν οι άνθρωποι στην εργασία τους. Το CDC κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί για να επιτύχει τη σωστή ισορροπία, ώστε να επιστρέψουν οι άνθρωποι πίσω, αλλά και να το κάνει σε σταθερή επιστημονική βάση. Βλέπετε λοιπόν πως ο Φάουτσι, που τελικά κατάλαβε το πρόβλημα που δημιουργήθηκε, πως πάει να τον μπαλώσει έξυπνα, όχι όπως εδώ που κοιμούνται με τα τσαρούχια. Οι επικυρωποιημένες κατευθυντήριες οδηγίες, οι οποίες ήρθαν εν μέσω μιας νέας αύξησης των περιπτώσεων, ενέχουν τον κίνδυνο να προκαλέσουν περαιτέρω σύγχυση σε ένα κοινό που έχει ήδη διαπιστώσει ανατροπές και αλλαγές στις πληροφορίες αυτές. Οδηγίες. Ζητώ λάθος λοιπόν για την έκφραση «χτύπησε ο δαίμον του αέρα». Οδηγίες. Εντάξει. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι μία μπρος μία πίσω, αλλά εκεί τουλάχιστον πάνε να τον παλώσουν. Κατάλαβαν τι γίνεται. Εδώ μείναμε στο αρχικό. Πήραμε τις οδηγίες όπως ακούστηκαν αρχικά, τη συζήτηση που άνοιξαν αυτές επιστημονικά τις έχουμε αφήσει κατά πάντα. Μεταφράσαμε ό,τι θέλαμε, τελειώσαμε. Έλα σου όμως που ο Φάουτσι δεν είναι τυχαίο πρόσωπο. Δεν είναι απλά σύμβουλος, είναι ο επικεφαλής όλων εκεί. Και σου λέει, περιμένω το CDC να δούμε. Πρέπει, δεν πρέπει, πρέπει με τεστ, πρέπει πώς. Εδώ, φτιάξ' το μόνο σου στο σπίτι.